Ένα περίεργο φαινόμενο συμβαίνει στην περιοχή του Δηληστηρίου. Το εκκλησάκι της Αγίας Σωτήρας στον Ασπρόπυργο είναι αδύνατο να καταδαφιστεί, σαν να το υπερασπίζεται μια υπερφυσική δύναμη. Στην ανατολική πλευρά της περιοχής, μέσα στην οποία γίνονται σήμερα τα έργα των κρατικών δηληστηρίων πετρελαίου, κτίστηκε πριν από 50 περίπου χρόνια, πάνω σε ένα μικρό ύψωμα, το γραφικό εκκλησάκι Αγία Σωτήρα. Η ιστορία λέει ότι κάποτε παρουσιάστηκε εκεί κατά τη διάρκεια της λειτουργίας η Παναγία, με μορφή νέας ζωντανής γυναίκας. Έκτοτε, η Αγία Σωτήρα αποτελούσε για τους κατοίκους της περιοχής ένα ιερό τόπο, κάτι σαν την Παναγία της Θήνου, όπου κατέφυγαν οι χριστιανοί με τάματα για να ζητήσουν τη βοήθεια της Θεομήτωρος. Μία απίστευτη πληροφορία, αποτέλεσμα συζητήσεως μεταξύ των εργάτων των δηληστηρίων που ακούσαμε τυχαία σε κάποιο λεωφορείο, μας έφερε χθες το μεσημέρι στο γραφικό εκκλησάκι του Ασπροπύργου. Κόβονται χονδρά σηματόσχηνα, σταματούν οι μηχανές της μπουλντόζας, ενώ παίρνει φωτιά το μοτέρ του γερανού και τρελαίνει το οδηγός του. Και έτσι, κανείς δεν αναλαμβάνει την κατεδάφιση. Όλες οι προσπάθειες που έκαναν οι αρμόδιοι για να γκρεμίσουν την Αγία Σωτήρα, έλεγαν οι εργάτες, οι οποίοι χρησιμοποιούσαν τα πιο σύγχρονα τεχνικά μέσα, δεν έφεραν κανένα αποτέλεσμα. Το θρυλικό εκκλησάκι πέμεινε καρτερικά τα ισχυρά κτυπήματα που του έδωσε ο εξυγραφέας ενός μεγάλου γερανού και στάθηκε ακλόνητο μπροστά στο μουγκριτό της μπουλντόζας που έβαλε όλη του την ισχύ για να ρίξει με χοντρά σειρματόσχηνα στο έδαφος τον τρούλο. Σήμερα, όλη η τριγύρω περιοχή έχει καθαριστεί και στη θέση των χωραφιών και των δέντρων υψώνονται οι επιβλητικές εγκαταστάσεις των δηληστηρίων. Τα σχέδια, η εφαρμογή των οποίων συνεχίζεται πάντα με γοργό ρυθμό, προέβλεπαν ως απαραίτητο το γκρέμισμα της Αγίας Σωτήρας. Πράγμα που έπρεπε να γίνει εδώ και ένα χρόνο περίπου. Θα νόμιζε όμως κανείς πως κάποια υπερφυσική δύναμη φέρει αφάνταστες δυσκολίες στο έργο της κατεδαφίσεως, και έτσι οι αλλεπάλληλες σχετικές προσπάθειες δεν καρποφορούσαν. Αλλά ας αφήσουμε μερικούς από τους εργάτες των δηληστηρίων που εργάζονται κοντά στο εκκλησάκι να μας διηγηθούν ό,τι γνωρίζουν σχετικά με το περίεργο φαινόμενο. Η πρώτη απόπειρα να γκρεμίσουν την Αγία Σωτήρα, λέει ο φύλακας κ. Γιώργος Σταύρακας, έγινε το περασμένο καλοκαίρι. Ήρθε τότε εδώ ένας μεγάλος γερανός και, όπως γίνεται συνήθως με τα μικρά κτίρια, κατάφερε μερικά γερά κτυπήματα με τον μεγάλο εξυγραφέα του, οι οποίοι έγιναν στον τρούλο και στους τοίχους της εκκλησίας. Εκτός όμως από μερικά ξυσίματα που έγιναν στα εξωτερικά σοβαντίσματα, δεν πειράχτηκε τίποτα άλλο από του ναού. Ο οδηγός, όπως λένε, τρελάθηκε από το φόβο του. Ο δε Γερμανός συνάδελφός του πήρε τη θέση του και προσπάθησε να επιτύχει κάτι καλύτερο. Παράτησε όμως αμέσως τη δουλειά του, ενώ ο γερανός πήρε φωτιά. Αυτά μου λέει ο Γιώργος Σταύρακας, ο οποίος με παραπέμπει στη συνέχεια σε έναν από τους εργάτες που πήραν μέρος στην τελευταία προσπάθεια για την κατεδάφιση της εκκλησίας. Έφτασε εδώ ένα συνεργείο, λέει ο κύριος Αντώνης Κοκόλης, την περασμένη Παρασκευή κατά τις 11 το πρωί. Μας ζήτησαν να τους βοηθήσουμε να τρυπήσουν τα παράθυρα της σκέψης του τρούλου της εκκλησίας, για να περάσουν τα σηματόσχημα της μπουλντόζας και να τη ρίξουν. Με το πρώτο όμως τράβηγμα, και παρόλο που ο τοίχος δεν είναι χοντρός, το γερό σειρματόσχηνο έσπασε, λες και ήταν καραμέλα. Η μηχανή της μπουλντόζας σταμάτησε. Έφτασε τότε ο Γερμανός ειδικός κύριος Μέλμπερ, ο οποίος φρόντισε μαζί με τον Έλληνα οδηγό να την επισκευάσουν. Τους πήρε πολλή ώρα. Όταν όμως έβαλε ο Γερμανός μπρος τη μηχανή και ζήτησε από τον οδηγό να συνεχίσει την προσπάθεια, ο συμπατριώτης αρνήθηκε. Τότε ανέλαβε ο ίδιος ο Μέλμπερ και μεταχειρίστηκε πολύ πιο χοντρό σωματόσχηνο. Με το πρώτο όμως τράβηγμα έσπασε κι αυτό, λες και ήταν ζυμάρι. Δεν προσπάθησε άλλη φορά ο ξένος. Κοίταξε μόνο κατάπληκτο στο πικρό εκκλησάκι και αφού ψιθύρισε μερικά λόγια σαν τρομαγμένος, εγκατέλειψε το μέρος και δεν ξανάρθε ποτέ ως σήμερα.